Γεια σας φίλες και φίλοι του Ελλάς.gr. Σήμερα καλωσορίζουμε τους κυρίους Μανώλης Δεστούνης, Κωνσταντίνος Ραβνιωτόπουλος, Γιωβάνα Πρασίνου, η οποία κάνει τα σκηνικά κοστούμια, και τη σκηνοθεσία βέβαια ο Στέλιος Γούτης. Ποιανού πράγματος? Του θεατρικού έργου, μία μυγδαλιά πίζει στη νεκρή γη, που αναφέρεται στη ζωή του ποιητή Γεωργίου Δροσίνη. Έτσι, η μουσική στο έργο αυτό εδώ, εκτός από τα σκηνικά και τα κοστούμια που τα έχει κάνει η Γιωβάνα Πρασίνου, την έχει γράψει ο Παντελής Παναθηνός. Πρωταγωνιστή, ο γνωστός μας και μη εξαιρεταίος, ένας από τους παλιούς και αγαπητούς συναδέλφους, ο Μανώλης Δεστούνης. Παμπάλαιος. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι είναι παμπάλαιος, αλλά ο παλιός είναι αλλιώς. Και ο παλαιόν πατρόν Γερμανός είναι και αυτός παλιός. Επίσης, λοιπόν. Ήμασταν συμμαθητές στο δημοτικό. Συγγνώμη κιόλας, να πούμε ότι είστε μακιγιαρισμένος για να δείχνετε πιο... να δείχνετε ηλικιωμένος, ναι. Στο αυτό του Δροσί. Λοιπόν, δεν σας να γνωρίσει ο κόσμος. Του Γεωργίου Δροσί. Με το μακιγιάζ και τις περίπτωση του κυρίου Γιώργου Σκένδρου. Συγγνώμη για την παρέμβαση, αλλά να το πούμε. Είναι σημαντικότατος συντελεστής για την παράσταση αυτή. Παρακαλώ. Καλή σας νύχτα, τα είπα τώρα. Λοιπόν, καταρχήν είμαι ευτυχής που συνεργάστηκα ύστερα από πολλά χρόνια με τον Στέλιο το Γούτη, το σκηνοθέτη μας, ο οποίος είναι και γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια, είμαστε φίλοι πάρα πολλά χρόνια. 5-6 εκεί, έτσι, νομίζω. Τα πρώτα 30 δεν λογαριάζονται. Όχι, τα πρώτα 30 ήταν γνωριμοί. πριν τη Χούντα και δεν πάνε. Ναι. Λοιπόν, η Τούλα Μπούτου, η συγγραφέας, έγραψε ένα έργο για τη ζωή του Γεωργίου Δροσίνη, αυτού του σπουδαίου ποιητή, ο οποίος ήταν σπουδαίος και σαν άνθρωπος, έκανε σπουδαίο κοινωνικό έργο. Πράγματα, έκανε σπουδαία πράγματα τα οποία δεν τα ξέραμε, ομολογώ, εγώ δεν ήξερα, μόνο τα ποίηματά του από το δημοτικό και το γυμνάσιο μετά, αλλά έκανε σημαντικό. Ίδρυσε τη Σεβαστοπούλιο σχολή, την τεχνική σχολή, ίδρυσε με τον Δημήτριο Δικέλα τον Σύλλογο προς διάδοση ωφελήμων βιβλίων, ίδρυσε τον Νίκο Τυφλών στην Καλυθέα. Τι άλλο ίδρυσε, Κωνσταντίνε? Το Μουσείο Λαϊκής Τέχνης. Το Μουσείο Λαϊκής Τέχνης. Υπήρξε Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Παιδείας για πάρα πολλά χρόνια, Γραμματέας της Ακαδημίας Αθηνών, παρότι δεν έγινε ακαδημαϊκός ποτέ. Προτάθηκε για τον Νόμπελ. Σοβαρή υποψηφιότητα αυτό για τον Νόμπελ. Σοβαρή βέβαια. 2 ή 3 φορές είχε προταθεί για τον Νόμπελ, που δεν το πήρε και δεν τον ένιωξε καθόλου βέβαια. Γιατί σε μια φράση λέει, σαν Δροσίνης, το λέω ότι λέει στην κόρη του, δεν με ένιωξε καθόλου, δεν με απασχολεί, δεν πήρα τον Νόμπελ. Για μένα Νόμπελ, ξέρεις τι είναι, κόρη μου? Όταν 2 ερωτευμένοι νέοι σμίγουν τα κεφάλια τους και διαβάζουν ποίηματά. Αυτό αξίζει 1000 Νόμπελ για μένα και τη θεωρώ σπουδαία φράση, σπουδαία απόφθεγμα. Αυτά. Να πω και εγώ τους συντελεστές, εκτός από την Τούλα Μπούτου που είναι συγγραφέας του έργου, το οποίο 2 χρόνια το εκπώνησε και παιδεύτηκε για να το καταφέρει. Ο Στέλιος ο Γούτης έκανε τη σκηνοθεσία, τη μουσική την έκανε ένας σπουδαίος φίλος πλέον, γιατί τον ήξερα σαν όνομα. Δεν είχαμε γίνει φίλοι. Τώρα είναι πλέον από τους πολύ καλούς μου φίλους. Ο Παντελής ο Θαλασσινός, ο οποίος έγραψε μια πολύ όμορφη μουσική μέσα στο ύφος του έργου. Τα σκηνικά και τα κοστούμια τα έκανε η Γιωβάνα Πρασίνου, επί χρόνια συνεργάτης μου και αγαπημένη φίλη. Τις περούκες και τα μακιγιάζ, επιμέλεια μακιγιάζ την έκανε ο Γιώργος ο Σκένδρος, και τους σχεδιασμούς των φώτων, δηλαδή τους φωτισμούς. Σήμερα τα φώτα και οι φωτισμοί, το έκανε ο Μπάμπης ο Αρώνης. Άλλους τις φωτογραφίες, τις υπέροχες φωτογραφίες τράβηξε ο Διονύσης ο Μοσχονάς. Ξέχασα κανένα? Τον Κωνσταντίνο τον Παπά που είναι συνεργάτης μας που μας φωτίζει κάθε μέρα. Και ο Κωνσταντίν βεβαίως. Ο Κωνσταντίνος ο Παπάς που φωτίζει τους πάντες και τα πάντα, την παράστασή μας.
Το κάστρο των ηθοποιών, η διανομή των ηθοποιών είναι μια εξαίρετη διανομή. Είμαι ενθουσιασμένος με τους συνεργάτες. Εγώ, ναι, ποιος είναι ο Κωνσταντίνος Δευριωτόπουλος, ο Τσισιρά, η Εύα Στυλάντερ, η οποία θα μιλήσει και αυτή σε λίγο. Θα την καλέσουμε να μιλήσει, να πει κάτι. Η Μέρη Κομματά. Η Μέρη Κομματά, η Μαρουσό Γεωργοπούλου, η Βάλια Σαπανίδου, και η Ελεάνα Φιλοκαλιώτη. Λοιπόν, πολλοί σας πούνε και οι άλλοι. Κουράστηκε. Πάτε, απολυκτή. Κοιτάξτε, εγώ αυτό που πραγματικά θέλω να πω είναι το κέρδος που έχω αποκομίσει εγώ από αυτή την παράσταση ως ηθοποιός, είναι ότι για τέταρτη φορά το θέατρο γενικότερα και συγκεκριμένα ο κύριος Μανώλης με κάλεσε στο Θείας, ο κύριος Ζεστούλης και ο κύριος Βούτης, μου εμπιστεύτηκαν έναν ρόλο ενός ανθρώπου μεγαλύτερου σε ηλικία από την φυσιολογική μου ηλικία, ένα 60 κάποιας άλλης εποχής. Έχω κάνει και τον αγαπητικό του Σκοπούλα σε έναν 50 λατσέλικα, μια πιο πίσω που έχει το 50 και όταν σαν σήμερα να είσαι 70 χρονών. Και οπότε έχω κάνει και μέχρι κούφταλα κάποιες φορές. Όχι, έχω κάνει έτσι. Όμως ποια είναι η διαφορά, ότι αυτό είναι μεγάλο κέρδος όταν παίζεις με ανθρώπους σαν τον κύριο Δεστούνη που είναι έμπειροι, γιατί βλέπεις ότι δεν καταφεύγουν στα γνωστά κατατόπια και στα ψεύτικα παίξήματα. Οπότε και εσύ, ποια είναι η ουσιαστική διαφορά. Δεν κάνεις ένα γέρο, παίζεις ένα γέρο. Δηλαδή, δίνεις μεγαλύτερη βαρύτητα στη φωνή σου, στον τρόπο που κάθεσαι, στον τρόπο που κινείσαι, αντί να κάνεις τα γνωστά ότι είμαστε τώρα και καλά γέροι. Αυτό νομίζω μεγάλο κέρδος για μένα και σας ευχαριστώ και τους δύο δημοσίως. Και εμείς το ίδιο, εσένα. Ας πει η κυρία Γιωβάνα μας κάτι. Και εγώ με τη σειρά μου νιώθω πολύ χαρούμενη που συνεργάζομαι. Είμαστε πάνω που συνεργαζόμαστε χρόνια. Με τον κύριο Στέλιο που συνεργαζόμαστε για πρώτη φορά, αλλά που τον αγάπησα και τον... Μέχρι και πιο πολύ από μένα. Και θεωρώ ότι μας έχει εμπνεύσει όλους, έχει δώσει μια πνοή στο έργο και με αυτόν τον τρόπο έπνευσε και εμένα να κάνω τα σκηνικά και τα κουστούμια εποχής. Τα οποία είναι πανέμορφα και υπέροχα. Το λένε όλοι. Ευχαριστώ. Ήταν η συνεργασία μαζί σας που με έκανε να εμπνευστώ. Το έργο θεωρώ ότι δεν είναι μόνο μια βιογραφία, είναι δροσύνη. Πρέπει μια δροσιά και μια... Αυτό λέγεται και δροσύνη. Ναι. Και στη σκηνοθεσία και στο παίξιμο των ηθοποιών και έχει μια σημερινή ματιά και πραγματικά νιώθω ευτυχισμένη για τη σειρά. Μια μικρή παρένθεση να κάνουμε, μόλις μπήκε ένας αφανής ήρωας της παράστασης, ο κύριος Γιώργος Κένδρος, ο οποίος δεν είναι πολύ αφανής, δεν θέλει να εμφανίζεται, είναι άνθρωπος που μας κάνει τις περίπτωσης και το μακιγιάζ και έχει δώσει τη ζωή του στο θέατρο. Πρέπει να το πούμε αυτό και την τέχνη του αυτή, γιατί χωρίς τη βοήθεια αυτού δεν ξέρω τι θα κάναμε. Δηλαδή ξαφνικά σου βάζει κάτι στο μαλλί στις κυρίες ιδίως και έχει μεγαλουργήσει με 5 τσιμπιδάκια, καμιά φορά και 50, αλλά δεν φαίνονται. Με κάτι μικρά μαργαριταράκια, με κάτι που δεν κάνει. Έχει κάνει ο άνθρωπος, μεγαλουργεί πραγματικά, αξίζει η παράσταση και μόνο για το φανταστείτε όλα τα υπόλοιπα. Τον αναφέραμε και πριν, αλλά κάνει πολύ καλά που δεν εμφανίζεται, γιατί επειδή είναι πιο όμορφος από εμάς, θα μας πάρει την εικόνα και καλά, κάτσε Γιώργο με τη. Ο κύριος Βούτης, αν θέλει. Τα είπαμε, μισό λεπτό. Η κυρία Εύα Στυλάντερ να μας κάνει την τιμή να πείτε αυτή δυο, να τις εκλεκτές. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Κάτσε Εύα μου. Ευχαριστώ. Εγώ αποχωρώ, φτάνει. Έτσι. Ευχαριστώ. Να μιλήσω και εγώ με τη σειρά μου. Πιστεύω πως φαίνεται και επί σκηνής πως είμαστε μια πολύ καλή παρέα παρασκηνιακά και στις πρόβες ήμασταν, φάνηκε από την αρχή. Ο Στέλιος Γούτης έχει μια ικανότητα μαγική να φτιάξει ένα καλό κλίμα, πραγματικά, και πιστεύω πως όλοι μας σαν θείασος περνάμε και πολύ καλά και στις πρόβες και τώρα στις παραστάσεις. Και επίσης έχουμε μάθει
πάρα πολλά πράγματα από τον Στέλιο Σαββούτη, γιατί είναι πρικισμένος σκηνοθέτης και όχι μόνο, είναι και ηθοποιός ίδιος και αυτό είναι φανερό πως βοηθάει. Και όλοι οι συνεργάτες γενικά έχουν συγκινήσει εμένα προσωπικά και όλους στο Θίασο, ξέρω, με την πολύ μεγάλη δουλειά που έχουν κάνει, και όχι μόνο μέχρι την πρεμιέρα, αλλά εκ των υστέρων που έρχονται και μοιάζονται. Είναι μια σπάνια παρέα και τους ευχαριστώ όλους που είμαι σε αυτή τη δουλειά και περνάμε και πολύ καλά και χαιρόμαστε την κάθε παράσταση. Επίσης θέλω να πω για την Τούλα Μπούτου που έχει γράψει το έργο, ότι και αυτή με συγκινεί που έρχεται εδώ και νοιάζεται εδώ για τις παραστάσεις, το πώς πάμε. Όλοι οι συντελεστές περνάνε από εδώ, δεν έλειψε κανένας, παρόλο που κάνουμε την πρεμιέρα και έχουν περάσει κάποιες εβδομάδες. Φαίνεται και από τον κόσμο που αγκαλιάζει την παράσταση, ακούμε πολύ καλά λόγια και πιστεύω πως αυτή η παράσταση που αφορά έναν ποιητή που μπορεί να μην είναι στην επικαιρότητα σήμερα, έχει λόγο ύπαρξης, γιατί μέσα από τις ρίζες που έχει ένας τόπος, συνηθίζουμε να λέμε ότι αν δεν ξέρεις από πού είσαι, δεν ξέρεις πού πας. Και νιώθω ότι οι ρίζες σε κάθε τόπο, παρόλο που έχω γεννηθεί στη Σουηδία και έχω μεγαλώσει εκεί, έχω ριζώσει και εδώ. Οπότε, σαν άνθρωπος που ζω εδώ στην Ελλάδα, νιώθω μεγάλη συγκίνηση που μπορούμε να ξαναπιάσουμε στα χέρια μας έναν άνθρωπο που έχει αγαπήσει αυτόν τον τόπο, γιατί έχουμε ανάγκη να ξανανιώσουμε αγάπη και όχι θλίψη για αυτά τα γεγονότα τα σημερινά. Και βλέπουμε ότι η αγάπη γενικά, που είναι κάτι που το αναζητάει ο Δροσίνης και φαίνεται μέσα στο έργο, είναι κάτι ζωντανό μέσα του, ακόμα και στα 90 του χρόνια, είναι κάτι που είναι πάντα επίκαιρο και πάντα θα μας συγκινεί. Και γι' αυτό οι ποιητές γενικά πάντα θα είναι κοντά μας, αρκεί εμείς να θελήσουμε να τους ακούσουμε. Και ελπίζω να είναι και μία φορά αυτή η παράσταση να ξαναδιαβάσουμε όχι μόνο τον Δροσίνη, αλλά και άλλους ποιητές και ποίηματα γενικά. Το πιο σημαντικό νομίζω δεν είπαμε, πότε παίζουμε και πού. Ναι, η παράστασή μας είναι κάθε Παρασκευή και Σάββατο στις 8:30 στο Θέατρο Παραμυθίας στο Κεραμικό. Η Παραμυθίας είναι ένας παράλληλος δρόμος της Μεγάλου Αλεξάνδρου, που είναι ο κεντρικός δρόμος στο Κεραμικό, πολύ κοντά και στο σταθμό του μετρό του Κεραμικού. Όποιος θέλει να έρθει θα ευχαριστηθεί μια παράσταση και να προσέξει τα λόγια που είπε η Στυλάντερ, γιατί άμα τα λέγανε κάποιος Έλληνας, αυτά εδώ ίσως στοιχούσαν παράτονα. Εμένα όμως πολύ με συγκίνησαν και τα βρήκα πάρα πολύ αληθινά. Και πολύ χαίρομαι που τα είπε μία αλλοεθνής, αλλά τι αλλοεθνής, αυτή εδώ ζει και πιστεύω ότι είναι πιο Ελληνίδα από πολλούς Έλληνες ή τουλάχιστον αγαπάει αυτό τον τόπο περισσότερο από όσο τον αγαπούν οι ίδιοι οι Έλληνες. Στις δύσκολες εποχές που διανύουμε τώρα, το οικονομικό κομμάτι... Ναι. Τα εισιτήρια νομίζω είναι πάρα πολύ φτηνά. Αρχίζουν από 5 ευρώ και έχουμε και τον 10 ευρώ, έχουμε προσφορά πακέτων με 7,5 ευρώ. Γενικώς τα εισιτήριά μας είναι φτηνά σύμφωνα με το κοινό ρεύμα της γενικής κρίσεως. Που έχουν φτηνό εισιτήριο, να παρακολουθήσουν την παράσταση και να μην πάθουν κατάθλιψη. Αυτή ήταν η τρίτη παρένθεση, γιατί το εισιτήριο φτάνει μέχρι 15 ευρώ το κανονικό αυτό που λέμε εισιτήριο. Αλλά σε όσους βλέπουν αυτό το βίντεο ή σε όσους επικοινωνούν με το Ελλάς.gr.net που έχω γράψει και ένα άρθρο που λέγεται «Παίζοντας με τον ηθοποιό Μανώλη Δεστούν», τους περιμένει και μια οικονομική προσφορά και στην παράσταση. Οπότε είμαστε jet που λέμε.